Η Αλκίμικα είναι μια δυναμική εταιρεία η οποία για περισσότερα από 25 χρόνια αναπτύσσει προϊόντα υψηλής τεχνολογίας που υπερκαλύπτουν τις ανάγκες στεγανοποίησης, προστασίας και αναβάθμισης με τις πιο απαιτητικές προδιαγραφές τόσο στα δημόσια έργα όσο και στα έργα γενικής κατοικίας. Τα προϊόντα της γνωρίζουν τεράστια επιτυχία στην Ελλάδα αλλά και σε όλο τον κόσμο. Η Αλκίμικα προσφέρει χυτές πολυουρεθανικές μεμβράνες οι οποίες καλύπτουν κάθε ανάγκη στεγάνωσης και προστασίας από θεμέλια και τυχαία υπογείων μέχρι γέφυρες και βιομηχανικές εγκαταστάσεις ή ακόμα και την αδιαβροχοποίηση και προστασία των επιφανειών του σπιτιού σας. Στεγανοποίηση με υπερδέσμο LV. Εύκολο στη χρήση, οικονομικό, δεν επιβαρύνει με φορτία την οικοδομή. Ιδανικό για την τοποθέτηση φωτοβολταϊκών στοιχείων. Ας ξεκινήσουμε τη μόνωσή μας. Πλένετε καλά με δυνατή πίεση την επιφάνεια που θέλετε να μονώσετε και την καθαρίζετε από ξένα σώματα. Περιμένετε μέχρι να στεγνώσει τελείως. Στη συνέχεια, περνάτε με ένα ρολό μια στρώση με το κατάλληλο primer πάνω στην επιφάνεια και περιμένετε έως 24 ώρες μέχρι να στεγνώσει. Συνεχίζοντας, εντοπίζετε τις ρογμές στην επιφάνεια και τις στοκάρετε με υπερζήλ. Τώρα είναι η στιγμή για το πρώτο χέρι με υπερδέσμο LV. Ελευθερώνετε με ένα κατσαβίδι τις εγκοπές που σφραγίζουν το καπάκι και στη συνέχεια το ανοίγετε με τη βοήθεια μιας πένσας και ανακατεύετε καλά. Χρησιμοποιώντας ένα ρολό, απλώνετε το υλικό στην επιφάνεια που θέλετε να μονώσετε μέχρι να καλυφθεί πλήρως και αφήνετε να περάσουν 24 ώρες. Την επόμενη μέρα επαναλαμβάνετε τη διαδικασία ανοίγοντας ένα νέο κουτί υπερδέσμο LV. Το λευκό θα πρέπει να είναι το τελευταίο χρώμα που θα στρώσουμε, γιατί αντανακλά καλύτερα την ηλιακή ακτινοβολία. Βεβαιωθείτε ότι έχετε καταναλώσει τουλάχιστον 1,5 κιλό ανά τετραγωνικό μέτρο από το υπερδέσμο LV και για τα δύο χέρια. Μετά από 24 ώρες η μόνωσή μας έχει ολοκληρωθεί. Για καλύτερα όμως αποτελέσματα μπορείτε να συνεχίσετε προαιρετικά ένα τρίτο χέρι με το υπερδέσμο ADE, ένα προστατευτικό αντανακλαστικό επίχρησμα πλήρως ανθεκτικό στην ακτινοβολία UV. Σε ένα δοχείο αναμειγνύουμε 3/4 υπερδέσμο ADE με 1/4 υπερδέσμο LV λευκό. Ανακατεύετε μέχρι το μείγμα να γίνει εντελώς λευκό και χρησιμοποιώντας ένα ρολό απλώνετε το υλικό στην επιφάνεια. Το υλικό αυτό βοηθά στην καλύτερη αντανάκλαση της ηλιακής ακτινοβολίας με αποτέλεσμα την σημαντική μείωση της θερμοκρασίας το καλοκαίρι και επιπλέον διατηρεί την επιφάνεια αστιλπνή για εύκολο καθαρισμό. Συγχαρητήρια! Έχετε ήδη μια πλήρη και αποτελεσματική μόνωση. Εγγύηση αντοχής για 25 χρόνια με ευρωπαϊκή πιστοποίηση CE και τη σιγουριά υπερδέσμου της Αλκίμικα.